Τεχνητή νοημοσύνη και επαγγέλματα, επεισόδιο 1, νομική. Η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει τον τρόπο που δουλεύουμε, όμως δεν αντικαταστά τους δικηγόρους. Ας πάρουμε 3 παραδείγματα. Νομική έρευνα και τεχνητή νοημοσύνη. Χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη, μπορείς να έχεις πρόσβαση άμεση σε νέες νομολογίες, σε νομοθεσίες, και μπορείς να κάνεις την έρευνά σου πολύ πιο γρήγορα. Έτσι λοιπόν θα είσαι αποτελεσματικός και πιο γρήγορος στη δουλειά σου. Μπορεί να σε βοηθήσει στα συμβόλαια. Μπορεί να σε βοηθήσει ώστε να φτιάξεις προσχέδια συμβολέων, να σου βρει τις ελλείψεις τους, αλλά και να βρει τα ρίσκα πίσω από αυτά. Και αυτό είναι το νούμερο 3. Risk analysis. Μπορεί να σου βρει ακριβώς τα προβλήματα και τα ρίσκα ενός συμβολέου και εκεί να επιστήσεις την προσοχή σου. Πες μου στα σχόλια ποιο επάγγελμα σε ενδιαφέρει αργότερα και κάνε follow.